ελιά. Καπνός. Πανετολικός. Είμαι ο Θεόφιλος Ντόκας, παλέμαχος ποδοσφαιριστής του Πανατολικού. Αγωνίστηκα με τα χρώματα της ομάδας μας από το 1960 μέχρι το 1974. Λέγομαι Σταρακάς Βασίλης. Είμαι παλέμαχος ποδοσφαιριστής του Πανατολικού και για πολλά χρόνια πρόεδρος των παλεμάχων. Λέγομαι Ζαρκαβέλης Θεοφάνης, κατάγομαι από την κοινότητα Δοκιμίου. Στον Πανατολικό υπέγραψα το 1960. Το σύνθημα ελιά καπνός Πανατολικός βγήκε από την ελιά, διότι όλος ο κόσμος ήταν από το Σεπτέμβριο μέχρι όλη τη χρονιά, μπορώ να πω, διότι η ελιά ήθελε κλαδέματα, ήθελε ραντίσματα, ήθελε οργώματα, φρεζαρίσματα κλπ. Από τη ρίζα της ελιάς πηγάζει η ομάδα του Πανατολικού. Και από αυτό βγήκε και το σύνθημα ελιά καπνός Πανατολικός. Θυμάμαι ότι από μικρό παιδί με τη μάνα μου και τα αδέρφια μου πηγαίναμε και μαζεύαμε ελιές, τις οποίες ελιές πουλούσαμε σε εμπόρους και αργότερα ο αδερφός μου έγινε και έμπορος ελαιών. Δηλαδή η ελιά για μένα είναι κάτι το ξεχωριστό. Όταν ένας ξένος ερχόταν στο Αγρίνιο, ήξερε για την ελιά και για τον Πανατολικό. Και το σύνθημα αυτό το ήξερε ότι υπάρχει ελιά καπνός Πανατολικός. Το 1972 είχε έρθει μια ομάδα από το Κογκό. Αυτή η ομάδα μας έκανε δώρα εμάς τους ποδοσφαιριστές και σε όλο το Συμβούλιο ελεφαντόδοντα. Εμείς, ας πούμε, για να τους ικανοποιήσουμε, πήγαμε από ένα 5 κιλο ελιές. Αυτοί το μεταξύ πήγαν στο ξενοδοχείο μετά και τους δοκιμάσαν. Δεν είχαν φάει ποτέ ελιές, χοντροελιές μεγάλες. Και τρελαθήκανε. Ο Βασίλης Σταρακάς, ο οποίος μιλάει και αγγλικά με τους παίκτες του Κογκό, ήρθε ο αρχηγός και μου λέει, ξέρεις τι μου λένε, λέει, τι μωρά, αν μπορούμε να τις πάρουμε κι άλλες ελιές. Και πράγματι, μπαίνουμε σε ένα μηχανάκι, γιατί τότε δεν είχαμε αυτοκίνητο. Και ήρθαμε εδώ στην Αβόραϊν και πήραμε ένα 15-20 κιλά ελιές, βάλαμε σε ένα δυνακέ και τις πήραμε και τις πήγαμε και τις δώσαμε στην ομάδα αυτού του Κογκό. Θα σας πω εγώ, ναι, μέσα στη γη και μέσα στον καπνό. Εμείς δουλέψαμε πολύ σκληρά. Δηλαδή ήμασταν μια οικογένεια, 3 αδέρφια και 5 αδερφές, 8. Κάναμε μεγάλη καλλιέργεια καπνού. Τσιμπέλι. Δηλαδή να σηκωνόμαστε στις 1 ώρα τη νύχτα να το μαζεύουμε για να μην μας πάρει ο ήλιος. Με τον ήλιο δεν μαζεύονταν, ήταν διαφορετικά τα πράγματα με το τσιμπέλι. Και την άλλη την ημέρα όλοι να καθόμαστε δίπλα σε ένα μέρος και να αρμαθιάζουμε. Ούτε οι μηχανές ήταν την εποχή εκείνη που βγήκαν μετά και τα δένανε και τα φτιάχνανε. Τότε ήταν η βελόνα. Καταλαβαίνετε τότε όταν ήταν η βελόνα, να σε όλη τη νύχτα και εκεί που καθόμασταν καμιά φορά μας έπαιρνε ο ύπνος, μιστάζαμε και ήταν κάποιος και μας έρνε νερό για να ξυπνήσουμε. Θέλω να πω ήταν δύσκολη η κατάσταση για αυτά τα παιδιά που παίξανε στον Πανατολικό και πέρασαν από αυτό το στάδιο της καπνοκαλλιέργειας. Δηλαδή ο καπνός ήταν μία επικερδής καλλιέργεια αλλά κουραστική. Αν υπολογίσουμε τις άλλες καλλιέργειες τις οποίες χρησιμοποιούσαμε εκείνη την περίοδο, ήταν η μόνη καλλιέργεια, βέβαια κουραστική, η οποία μας έδωνε ένα ποσό. Το ποσό αυτό κατάγαμε εκείνα τα οποία έπρεπε, τα απαραίτητα της οικογένειας και τα άλλα τα μαζεύουμε για να μπορέσουμε να καλύψουμε τις άλλες υποχρεώσεις τις οποίες είχαμε, αδερφάδες,
πιάσουμε την μπρίκ, να κάνουμε εκείνο. Γίνονταν ένας μεγάλος αγώνας εκείνη την περίοδο. Ήταν σημαντικό το ποσό το οποίο παίρναμε. Δηλαδή, εδώ η Ατολοκαρνανία και ιδίως εδώ η δική μας η περιοχή και ο Παπαστράτος, ο οποίος βρισκόμαστε σε αυτό το κτίριο σήμερα, έπαιξε σημαντικό ρόλο εκείνη την περίοδο στα τσιμπέλια τα καπνά. Το Πανατολικό τότε τον βοήθησε, γιατί σας είπα ήταν το μόνο προϊόν το οποίο, όταν λέμε τον βοήθησε από πλευράς φυλάθων, είχαν τα αναγκαία, έστω το κομπόδημα εκείνο το οποίο να πάνε να παρευρεθούν την Κυριακή στο Πανατολικό. Φυλάθλους στο Πανατολικό εμείς είχαμε από εκείνη την εποχή, όχι από τώρα μόνο, κατά κάποιο τρόπο, εκτός από την κούραση την οποία είχαν οι φύλαθοι για να μάσουν το καπνό, για να μάσουν τις ελιές, είχαν ένα αποκούμπι να πάνε να δουν και τον Πανατολικό, στο Αγρίνιο. Ελιά, καπνός, Πανατολικός. Όλη η διασκέδαση και η ψυχαγωγία των αγροτών, του κόσμου του μόχου, γιατί ήταν ο Πανατολικός. Γι' αυτό τον Πανατολικό τον παρακολουθούσαν με τόσο πάθος. Γιατί την άλλη μέρα πήγαιναν ευχαριστημένοι στις δουλειές τους και βλέπανε ότι με τη νίκη την οποία έκανε ο Πανατολικός μεγαλώνει και η καλλιέργειά τους, η σοδιά τους. Από μικροί που ερχόμαστε και στις προπονήσεις, γιατί το σπίτι μου είναι πολύ κοντά στο γήπεδο, δεν απέχει πάνω από 50 μέτρα, ήμουνα κάθε μέρα στο γήπεδο, έβλεπα τα εντάλματά μου, το Μίσου, το Γάλλο, τον Παπαδόπουλο, το Ρόκο, τον Αγριτή, να μην τους αναφέρω όλους, τον Μπάθα κλπ. Και κάθε φορά είχα στο μυαλό μου να φορέσω και εγώ και κάποια φανέλα. Μια φορά όμως που ήμουν ακολλημένος απάνω στα σύρματα, ήρθε κοντά μου για να πάρει την μπάλα γιατί είχε βγει out ο Βασίλης ο Μίσου. Εκείνη τη μέρα φορούσε το 5 νούμερο, δεν ξέρω γιατί, και εκεί έκανα τον όρκο ότι θα φορέσω κι εγώ αυτή τη φανέλα. Πέρασε ένα διάστημα, έγινα έφηβος. Έκρινε ο προπονητής ότι μπορούσα να παίξω, μας καλούσε και εμάς στα αποδυτήρια πρώτου αγώνος. Ήμουνα στην αποστολή, δεν περίμενα βέβαια να παίξω. Σε μια στιγμή όμως όταν έφτασε στο νούμερο 5 είπε «Αυτή είναι δική σου», μου λέει. Συγκινήθηκα πολύ. Πήρα τη φανέλα, άρχισαν να μου κόβονται τα πόδια. Να φοβάμαι, να έχω ένα τρακ. Φοβόμουν να κοιτάξω την εξέδρα. Φοβόμουν όμως δεν τα καταφέρω, μήπως τους απογοητεύσω. Αγκάλιασα το σήμα. Τότε είχαμε τον Τίτρομο. Είχαμε τον Τίτρομο αριστερά, στη φανέλα, στην κίτρινη φανέλα. Και ξεκίνησε και ήταν ο πρώτος αγώνας. Η φανέλα του Πανατολικού είναι τόσο βαριά που μπορεί να μην έχει τα κύπελα, μπορεί να μην έχει τα πρωταθλήματα, μπορεί να μην έχει νίκες πολλές μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Ο Πανατολικός όμως με την κίτρινη φανέλα έχει καθημερινές νίκες, έχει κοινωνικές νίκες, οι οποίες είναι παραπάνω από τις νίκες αυτές τις οποίες είναι μέσα του αγωνιστικού χώρου. Ο Πανατολικός είναι ένα σωματείο το οποίο
διασκέδαζε και ψυχαγωγούσε μια ολόκληρη τολοκαρνανία. Ελιά καπνός πανετολικός. Ελιά καπνός πανετολικός. Η ΠΑΕ φέτος, η δεύτερη και τρίτη εμφάνιση, θέλει να την αφιερώσει σε αυτές τις παραγωγές, στην ελιά και τον καπνό. Θα έχει πάνω δηλαδή στη φανέλα καπνό η μία, ελιά η άλλη. Επιτυχία. 100% δεν το συζητάμε. Καλύπτει όλο το φάσμα των αγρινιωτών, των φιλάθλων. Αυτό είναι κάτι που έπρεπε να έχει γίνει. Είναι μεγάλες αναμνήσεις. Θα μας δίνει αυτή η φανέλα. Έχει χύσει αίμα αυτή η φανέλα. Περάσανε παίκτες, δάκρυα, χαρές, ό,τι θες. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ.